Αναστάσεως ημέρα. Τον φωνάζανε Χατζησταυρή, γιατί αξιώθηκε να πάει και να βαπτιστεί στον Ιορδάνη ποταμό. Ο ίδιος το είχε μεγάλο καύχημα και αν κανένας ξεχνιόταν και τον έλεγε σκέτο Σταυρή, του κακοφαινότανε πολύ. Λοιπόν, ο Χατζησταυρής ήταν ο μπακάλης του χωριού μου και όλοι μας, μικροί και μεγάλοι, το είχαμε μεγάλο παράπονο που τα νερά του Ιορδάνη έβρεξαν μόνο το πετσί του και άφησαν κατάστεγνη την ψυχή του. Άνθρωποι μεροκαματιάριδες οι συγχωριανοί μου συχνά κατέφευγαν στη λύση του Βερεσέ και εκεί ήταν που το Δευτέρι του Χατζησταυρή αυγάταινε τα χρωστούμενα και δεν μπορούσες να θυμηθείς πότε ψώνισες τόσα αγαθά. Και αν τολμούσες να διαμαρτυρηθείς, σου πρότεινε να μην ψωνίζεις Βερεσέ. Βέβαια, είναι αλήθεια πως δεν τολμούσε να το κάνει σε όλους, μα όπου περνούσε από το χέρι του, ρήμαζε σπιτικά. Όπως ήταν λοιπόν πολύ φυσικό, στο χωριό κανείς δεν τον συμπαθούσε. Όταν είχαν την τύχη καμιά φορά τα παιδιά να βρούνε κανένα αυγό και του το πηγαίνανε για να τους δώσει καραμέλες, ένας ήταν ο φόβος τους, μήπως το βρει μικρό και αντί 3 τους δώσει 2 καραμέλες. Έτσι ζούσε και βασίλευε ο Χατζησταυρής στο χωριό μου, ως τη μέρα που το υπέροχο μαντάτο πέρασε από στόμα σε στόμα και το μάθε ως και ο Μπαρμπανδρέας ο κουφός. Ο Αντώνης ο Γλυκεράκης γύρισε από τα ξένα και το έβαλε σκοπό να ανοίξει και εκείνος μπακάλικο στο χωριό μας. Τέρμα πια η μονοκρατορία του Χατζησταυρή. Επιτέλους ανάσα για τους μεροκαματιάριδες. Είχαμε όλοι μια τέτοια χαρά, λες και από τον Αντώνη Γλυκεράκη θα ψωνίζαμε χωρίς χρήματα. «Όχου παιδί μου», είπε η γιαγιά μου μόλις το έμαθε, «πώς θα ζήσει τώρα 5 παιδιά ο Χατζησταυρής, ούτε τσάπα ξέρει να πιάνει, ούτε αλέτρι». «Μη χολοσκάς μάνα», της είπε ο πατέρας μου, «ο Χατζησταυρής μας έκλεψε τόσο, όσο να έχει να τρώει μια ζωή. Ο Αντώνης είναι η αλήθεια ότι μας κατέπληξε όλους». Έβαλε το χέρι του στη μεγάλη γυάλα με τις καραμέλες και το έβγαζε γεμάτο. Δίχως αυγό και δίχως χρήματα, ο Αντώνης, όνομα και πράμα Γλυκεράκης, μας γλύκαινε κάθε μέρα και το ζύγι του πάντα βάραινε προς τον πελάτη. Και όταν μπήκε η Σαρακοστή, μεγαλωμένος στα ξένα αυτός που έμαθε και μας έψαλε τόσο ωραία το άσπιλε και την ωραιότητα. Ένας μονάχα δεχόνευε τον Αντώνη, ο Χατζησταυρής, που από τότε πάνηξε το καινούριο μπακάλικο, το δικό του μαγαζί κόντευε να κλείσει. Και όχι μόνο δεν τον χώνευε, μα και τον μισούσε θανάσιμα και έψαχνε μέσα και τρόπους να του κάνει ζημιά. Είχε φτάσει η Μεγάλη Εβδομάδα και ο Αντώνης πρωί και απόγευμα το έκλεινε το μαγαζί για να πάει στην εκκλησία. Τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ είχε βγει πια ο σταυρωμένος και κοντεύαμε προς το τέλος, όταν ένας χωριανός μας μπήκε βιαστικός στην εκκλησία. Κάτι είπε στα αυτή του Αντώνη και εκείνος βγήκε γρήγορα από την πίσω πόρτα του ιερού. Δεν ξέρω τι με έκανε και έτρεξα ξοπίσω του. Φτάσαμε στο μαγαζί του που ήταν κυριολεκτικά τυλιγμένο στις φλόγες. Δεν είπε τίποτα ο Αντώνης, μόνο στάθηκε για λίγο και κοίταξε με πόνο το βιός του που χανότανε και ύστερα μπήκε στον τηλεφωνικό θάλαμο και ειδοποίησε την πυροσβεστική. Γύρισε και ξαναστάθηκε δίπλα μου. Η φωτιά, το βλέπαμε και οι δυο μας, ήταν αδύνατο πια να σβήσει πριν κάνει τη δουλειά της. Και τότε τον είδα να σκύβει και να σηκώνει σύριζα από τον τοίχο ένα κουμπί μεγάλο. Το γνώρισα αμέσως. Όλοι ξέραμε τα μεγάλα κουμπιά της καμπαρδίνας του Χατζησταυρή. «Αυτός ήταν», είπα και τα μάτια μου έκαιγαν από οργή και εκδίκηση. Με κοίταξε ταραγμένος ο Αντώνης και ύστερα με μια απότομη κίνηση μου έκλεισε το στόμα. «Δεν θα πεις τίποτα σε κανέναν, τα ακούς? Ούτε καν στους γονείς σου. Μου το υπόσχεσαι?» Τον κοίταζα σαν χαμένος. Πήγα κάτι να πω, να διαμαρτυρηθώ, μα εκείνος μ' έκοψε και πάλι. «Θέλω να μου το υποσχεθείς», μου ξαναείπε και το βλέμμα του γέμισε οικεσία. Εν τω μεταξύ άρχισε να μαζεύεται κόσμος και εγώ που δεν είχα άλλη επιλογή του το υποσχέθηκα. Την άλλη μέρα όλο το χωριό ήξερε πως ο Αντώνης ξέχασε μάλλον να αναμένω
ένα μικρό πετρογκαζάκι που είχε για τον καφέ και έτσι έγινε το κακό. Δεν ήταν βέβαια λίγοι εκείνοι που κούνησαν με δυσπιστία το κεφάλι τους, άλλη απόδειξη όμως εξών από την καρδιά τους δεν είχαν. Το Μέγα Σάββατο γέμισε και πάλι το μπακάλικο του Χατζησταυρή. Άλλη επιλογή δεν είχαμε, ως και ο Αντώνης με έστειλε να του κάνω μερικά ψώνια. Το βράδυ στην Ανάσταση ο Αντώνης στο ψαλτήρι έμοιαζε άνθρωπος δίχως έννοιες. Το πρόσωπό του ακτινοβολούσε και όταν ήρθε εκείνη η στιγμή που μοναχός του έψιλε το Αναστάσεως ημέρα, σαν έφτασε στο «Είπομεν αδελφοί και της μισούσιν ημάς», δεν άντεξα άλλο. Έπνιξα το λυγμό που ανέβαινε στο λαιμό μου και πλησίασα τον Χατζησταυρή. «Ο Αντώνης ο Γλυκεράκης», του ψιθύρισα, «είναι άνθρωπος του Θεού και σε έχει συγχωρήσει. Αν αναρωτιέσαι που βρίσκεται το κουμπί της καμπαρντίνας σου, σου λέω πως το έχει εκείνος. Ας σε συγχωρέσει λοιπόν και ο Θεός, μέρα που είναι». Ο Χατζησταυρής κοιτούσε τρομαγμένος, μια εμένα και μια τον Αντώνη. Όσο του μιλούσα, τόσο μεγάλωνε η επιθυμία μου να τον εκδικηθώ. Μα το παράδειγμα του Αντώνη και εκείνο το «συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση» με έκαναν να σωπάσω. Σώπασε κι εκείνος, δεν είπε τίποτε. Σε όλη τη λειτουργία είχε κατεβασμένο το κεφάλι και είμαι σίγουρος, πολύ σίγουρος, πως τον είδα να σκουπίζει τα δάκρυά του. Στο τέλος έμεινε και περίμενε τον Αντώνη. Τους είδα να φεύγουν μαζί. Την άλλη μέρα, στον εσπερινό της αγάπης, ο Παπαπέτρος μας έκανε συγκινημένος μια ανακοίνωση. Ο Χατζησταυρής διέγραφε μέρα που ήταν όλα τα χρέη και έπαιρνε συνέτερο στο μαγαζί του τον Αντώνη τον Γλυκεράκη. Ύστερα από την Ανάσταση του Χριστού ήμασταν σίγουροι πως κανένα άλλο γεγονός δεν έφρενε τόσο την οικουμένη όσο αυτό που ακούγαμε από το στόμα του Παπαπέτρου. Έτσι μείναμε και πάλι με ένα μπακάλικο, το μπακάλικο των Χατζησταυρή Παύλα Γλυκεράκη, που από τότε καθημερινά, μα ιδιαίτερα κάθε Ανάσταση, με βεβαιώνει ότι όντως ανέστη ο Χριστός. Και ο άγγελος που μου το είπε λέγεται Αντώνης Γλυκεράκης. Και στα αλήθεια μου είναι αδύνατον τώρα να κρατήσω κακία για οποιονδήποτε. Είναι το μοναδικό χρωστούμενο που έχω πια στο μπακάλικο του χωριού μου και είναι αξεπλήρωτο το χρέος μου, γιατί είναι τόσο μεγάλο όσο και αληθινά αναστημένη καρδιά του Αντώνη του Γλυκεράκη.